αρχίσαμε. Εντάξει. Γεια σας παιδιά. Πάλι εμείς εδώ πέρα να προσπαθήσουμε να βρούμε και τους άλλους δράκους. Μέχρι να βρούμε στο και έναν θα κλείσουμε το βίντεο. Καλά. Λέτε καλά. 2-1 πάμε. Λοιπόν παιδιά, βρήκαμε μια άλλη ιδέα να δημιουργήσουμε το δράκο. Άλλη μια φορά, αν και υπάρχουν χιλιάδες δράκοι. Σοφία, σε παρακαλώ. Εντάξει, όμως πρέπει να με βοηθάς κι εσύ. Τι είδους βίντεο θα είναι, Άννα? Τι είδους παρέα, ας πούμε, θα ήσουν αν δεν βοηθούσες καθόλου? Λοιπόν, Σοφία, είσαι έτοιμη? 3. Κοίτα μου με το σπαθί στο χέρι. 3, 2, 1. Πάμε. Βοήθεια, με σκοτώνουν. Πού είναι. Να είστε. Α, όχι, να πάρει πιο πάνω του. Εκεί. Α, να πάρει, πηγαίνει πιο ψηλά. Όλο και πιο ψηλά. Όχι, πηγαίνει τόσο ψηλά που δεν μπορώ να το δω. Παιδιά, θα πάμε στο δοκιμαστικό. Ένα. Πάμε. Πιο ψηλά, Σοφία, εσύ το βλέπεις εκεί ψηλά που είσαι? Έρχομαι. Τώρα μπορείς να το δεις? Τώρα. Όχι, Σοφία, έρχομαι από πίσω σου. Μισό λεπτό. το βλέπω. Εκείνος δεν είσαι εσύ. Ο δράκος είναι. Σοβαρά. Πότε την έβαλε αυτή τη ρύθμιση? Εγώ θα βάλω το κουφί. Άστον αυτό το δράκο. Δεν μπορώ να κατεβώ. Όχι. Δεν πρέπει να μην μπορείς να κατεβείς, πραγματικά. Είδα κάτι ωραίο εδώ. Αύριο όλη τη μέρα θα κάνω κατασκευές. Κάτα και αυτά ρε σου πάτσε. Τι έκανα? Τι έκανες? Βρήκα το δράκο! Πηγαίνει σαν ψηλά. Ήταν πολύ τρομακτικό αυτό που είδα μόλις τώρα. Νάτος, είδα το δράκο, είδα τον ίδιο. Παιδιά, νομίζω θα σκοτώσουμε το δράκο. Ζήτω, έλα. Πιο ψηλά. Πού πήγε? Τηλεμεταφέρθηκε. Ο δράκος. Έχω 2 δράκους μπροστά μου.
Ένας είναι τρελός και κάνει κύκλους και ένας είναι φυσιολογικός. Αυτός ο τρελός δεν έχει χάσει ζωή, μα αυτός έχει χάσει. Οπότε εμείς θα πάμε σε αυτόν που έχει χάσει. Ωραία, Δράκη, ετοιμάσου να πεθάνεις. Χάρη στον πό μου. Ναι, χτύπησε μία φορά. Πίστεψε με, Ender, θα αγαπήσω πολύ αν πεθάνεις και μου κάνεις τη χάρη να πεθάνεις γρήγορα. Πάρτα! Πρέπει να πάμε και να τον σκοτώσουμε. Πρέπει να τα καταφέρουμε. Δεν έχει και Ender Crystals να του γεμίσουν τη ζωή. Η χειρότερη σου μέρα, βρε, δεν είναι Ender Dragon, ωραία. Παιδιά, το βίντεο μόλις πάει 8 λεπτά θα κλείσει, να ξέρετε. Ελπίζω να έχουμε σκοτώσει τον Ender Dragon. Πού πήγε? Δεν τηλεμεταφέρονται οι Ender Dragon, φαίνεται. Πραγματικά, παιδιά, ξέρω πως δεν μπορούν να τηλεμεταφερθούν. Σε διώχνουν εσένα μακριά. Δεν κουνιούνται καν αυτοί. Ωραία, μόλις πέσουμε κάτω κλείνει αυτό το επεισόδιο. Δεν θα πάρει μια ώρα, Έχει κι άλλο δράκο. Ωραία, παιδιά, αυτό θα το σκοτώσουμε χωρίς να τραβάμε βίντεο. Συγγνώμη πολύ.